Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είναι Τρίτη, 2 Μαΐου. Έχουν ξεκινήσει οι ειδήσεις από τη Δέλτα Τηλεόραση. Όπως κάθε βράδυ, έτσι και σήμερα μαζί θα δούμε το Δελτίο. Αρχικά θα δούμε τις σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους και αμέσως μετά όλο το Δελτίο αναλυτικά. Μακρόχρονη προβλέπεται να είναι η νοσηλεία του 46χρονου χειριστή γερανοφόρου που υπέστη ηλεκτροπληξία στην Αλεξανδρούπολη. Τους υποψήφιους βουλευτές της για τον Εύρο ανακοίνωσε η Νέα Δημοκρατία. Αντίθετοι οι Αλεξανδροπολίτες στην κάθοδο του κόμματος Κασιδιάρη στις εκλογές. Απέραντο εργοτάξιο η Αλεξανδρούπολη. Ταλαιπωρία για τους οδηγούς. Κυρίες και κύριοι, ο Ομοσπονδιακός Καγκελάριος της Αυστριάς Καρλ Νέχαμαρ αναφέρθηκε στο φράχτη στον Εύρο, μιλώντας στο Φόρουμ των Δελφών. Συγκεκριμένο ο Καγκελάριος υπογράμμισε πως η Αυστρία συμφωνεί απόλυτα με την ευρωπαϊκή χρηματοδότηση του τείχους στον Εύρο. Όλοι μπορούμε να δούμε τι σημαίνει επιθετικότητα αν δούμε την κατάσταση στον Εύρο. Η Ευρώπη ήταν ενωμένη και αυτή είναι η μοναδική απάντηση στην Τουρκία, τόνισε ο Ομοσπονδιακός Καγκελάριος της Αυστρίας, Καρλ Νέχαμαρ, μιλώντας στο Φόρουμ των Δελφών. Παράλληλα, ο Καγκελάριος υπογράμμισε πως η Αυστρία συμφωνεί απόλυτα με την ευρωπαϊκή χρηματοδότηση του τείχους στον Εύρο. Ο Αυστριακός Καγκελάριος, αναφερόμενος στο φράχτη του Εύρου, είπε: Συμφωνούμε απολύτως και προσπαθούμε να πείσουμε την Κομισιόν ότι πρέπει να υποστηριχθούν οικονομικά οι χώρες που συνορεύουν με την Τουρκία. Η Αυστρία βρίσκεται επίσης υπό μεγάλη πίεση, αν και δεν συνορεύει, επομένως δεν χρειάζεται να κατασκευάσει τείχος. Συμφωνεί όμως απόλυτα με τη χρηματοδότηση του τείχους στον Εύρο. Το θέμα το έφερε η Αυστρία μαζί με την Ολλανδία στην Επιτροπή Κομισιόν και πίεσε ώστε να τεθεί το θέμα στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο και αυτό έγινε. Ήταν η πρώτη φορά που είχαμε μια συζήτηση χωρίς αντιπαραθέσεις μεταξύ κρατών πρώτης ή δεύτερης γραμμής μετανάστευσης και μείναμε ενωμένοι. Ο Καγκελάριος είπε επίσης πως η Αυστρία υποστηρίζει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή την ενίσχυση των χωρών, οι οποίες πρέπει να επενδύσουν στην προστασία των συνόρων τους και με τεχνικό υλικό. Δεν είναι μόνο η Ελλάδα, είναι και η Βουλγαρία, η οποία αντιμετωπίζει την παράνομη μετανάστευση. Τα σύνορά της με την Τουρκία έχουν κενά. Πρέπει να την προστατεύσουμε από τις μαζικές εισρωές μεταναστών, όπως άλλωστε την Ελλάδα αλλά και την Ιταλία. Είχαμε, κυρίες και κύριοι, πριν από μερικά λεπτά την απόφαση για το αν θα λάβει μέρος το κόμμα του Ηλία Κασιδιάρη στις εθνικές εκλογές της χώρας ή όχι. Η απόφαση λήφθη από τον Άριο Πάγο και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα συζητήσουμε σε πολύ λίγα δευτερόλεπτα με τον Κοσμά Πανταζή. Τι ακριβώς αποφάσισε ο Άριος Πάγος και για το κόμμα Κασιδιάρη και όχι μόνο. Θα δούμε όμως τι απάντησαν το πρωί οι πολίτες όταν ρωτήθηκαν από τη Δέλτα Τηλεόραση για το αν συμφωνούν με την κάθοδο Κασιδιάρη στις εθνικές εκλογές ή όχι. Στις εθνικές εκλογές της 21ης Μαΐου ενδέχεται να λάβει μέρος το κόμμα του Ηλία Κασιδιάρη, Εθνικό Κόμμα Έλληνες. Το βράδυ της Τρίτης αναμένεται η τελική απόφαση του Αρίου Πάγου για το αν το κόμμα του Ηλία Κασιδιάρη θα συμμετάσχει στις εθνικές εκλογές ή θα αποκλειστεί λόγω της κυβερνητικής ρύθμισης. Τι γνώμη έχει όμως ο κόσμος, επιθυμεί ή όχι να δει στα ψηφοδέλτια το εν λόγω κόμμα? Να συμμετέχει το κόμμα του Ηλία Κασιδιάρη σε εθνικές εκλογές? Όχι. Είμαι αντίθετος με το κόμμα του Κασιδιάρη, γιατί δεν είναι κόμμα αυτό, δεν σέβεται κανέναν. Τους πολίτες τους έχει ταρακουνήσει όλους και νομίζω ότι πρέπει να φύγει, να μην συμμετέχει. Να συμμετάσχει το κόμμα του Ηλία Κασιδιάρη στις εθνικές εκλογές, τι γνώμη έχετε? Όχι, να μην συμμετάσχει. Γιατί? Τι να πω, γιατί? Μας φέρει. Ξέρω, επανάσταση θα μας φέρει να μπει στη Βουλή. Δεν θέλουν να μπει σε αυτό. Δεν είναι κόμμα σταθερό, δεν είναι κόμμα εμπιστευτικό. Δεν πρέπει να μπει. Γιατί αν μπει είναι ένα έσχος, αλίμονο. Δεν θέλω να μπει και δεν θα μπει. Αυτό. Λοιπόν, παραμένουμε στο θέμα. Ο συνάδελφός μου, ο δημοσιογράφος, ο Κοσμάς Πανταζής, βρίσκεται μαζί μας. Κοσμά, καλησπέρα. Σάκη, καλησπέρα. Λοιπόν, ο Άριος Πάγος έκοψε το κόμμα Κασιδιάρη, έδωσε πράσινο φως όμως στο κόμμα Κανελόπουλου. Έτσι ακριβώς. Πριν από λίγο βγήκε η συγκεκριμένη απόφαση. 9 στις 10 ψήφους κατά για τον Ηλία Κασιδιάρη. Για το κόμμα του Ηλία Κασιδιάρη ήταν η απόφαση που βγήκε από τον Άριο Πάγο, από το τμήμα Α1 συγκεκριμένα του Αρίου Πάγου, της Ολομέλειας, και έτσι μπαίνει μπλόκο στο κόμμα του Ηλία Κασιδιάρη που δεν θα κατέβει τελικά με το συγκεκριμένο κόμμα στις εκλογές. Ακούσαμε νωρίτερα. Από τους 10 ευρωπαγίτες, ένας είπε ναι. Μόνο ένας είπε ναι. Νομίζω.
Πολύ ακριβώς, πολύ σωστά. Και αντίθετα, όπως είπες νωρίτερα, ομόφωνα έλαβε το πράσινο φως το κόμμα ΕΑΝ του πρώην αντιπροέδρου του Αρείου Πάγου, παρά το γεγονός ότι είχε πει, να θυμίσουμε, ο κύριος Κανελόπουλος ότι θα υποβάλει αίτηση συμμετοχής στις εκλογές με το πριν δηλώσει ότι θα λάβει μέρος στις εκλογές με το δικό του κόμμα, είχε δηλώσει ότι θα ηγηθεί του κόμματος Κασιδιάρη. Ουσιαστικά πολλοί λένε, Κοσμά, ότι ήταν μια τρίπλα του κυρίου Κασιδιάρη για να μπορέσει να ξεπεράσει το πρόβλημα το οποίο υπήρξε, ότι δηλαδή το κόμμα Κανελόπουλου, το οποίο ήταν ουσιαστικά παροπλισμένο, συμμετάσχει στις εκλογές ως ομπρέλα για να μπορέσει να συμμετέχει ο κύριος Κασιδιάρης. Στη συνέχεια λένε οι πληροφορίες ότι υπήρξε μία κόντρα των δύο ανδρών και ότι κάπου χάλασε το προξενιό. Υπάρχουν όμως και αρκετοί οι οποίοι λένε, Κοσμά, ότι δεν έχει χαλάσει το προξενιό, ότι μπορεί να ήταν μία στροφή του κυρίου Κασιδιάρη να δοκιμάσει να κατέβει με το κόμμα του και αν δεν τα καταφέρει, τότε να επιστρέψει στο πρώτο σενάριο που είναι αυτό του κυρίου Κανελόπουλου. Και υπάρχει βέβαια και η τρίτη ανάγνωση που λέει ότι όντως τα έχουν σπάσει δύο άντρες και ότι από τη στιγμή που ο κύριος Κασιδιάρης περίμενε το όχι από τον Άριο Πάγο, κοιτάει τώρα προς τις δημοτικές εκλογές για να είναι υποψήφιος στο Δήμο της Αθήνας, όπου εκεί τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά για την ανακήρυξη των συνδυασμών. Και αυτό έχει σημασία και αυτό έχει ενδιαφέρον και να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Πάντως το 9-1 είναι πολύ δυνατό. Έτσι ακριβώς. Και δεν είναι πολύ μακριά και οι δημοτικές εκλογές. Να πούμε και δύο λόγια για την διαδικασία, απλά ότι ήταν μια ανοιχτή διαδικασία αυτή που έγινε και προέκυψαν τα αποτελέσματα τα οποία αναφέραμε πριν από λίγο με την προεδρεύουσα της Σύνθεσης της Ολομέλειας, την κυρία Ευδοξία Κιουψίδου, να αναγγέλει την σχετική απόφαση του ανώτατου δικαστηρίου. Μένει να δούμε τις εξελίξεις, όπως και εσύ σχολίασες, τι θα κάνει τελικά ο κύριος Κασιδιάρης. Το σίγουρο είναι ότι έχει σηκώσει αρκετό θόρυβο όλη αυτή η διαδικασία. Θα σου πω για την πληροφορία που έρχεται της τελευταίας στιγμής. Κυβερνητικές πηγές σχολιάζουν την απόφαση του Α1 τμήματος του Αρείου Πάγου. Αναφέρουν ότι δεν εξεπλάγησαν βεβαίως από το γεγονός ότι ο κύριος Κανελόπουλος πήρε το πράσινο φως. Αυτό όμως που θα δημιουργήσει πρόβλημα αν ο κύριος Κασιδιάρης δημοσίως στηρίξει το κόμμα Κανελόπουλου. Τότε θα υπάρχει ζήτημα και δεν ξέρουμε αν υπάρχει και χρόνος και ο κύριος Κασιδιάρης να δηλώσει συμμετοχή στο κόμμα Κανελόπουλου. Κοσμά, σε ευχαριστώ πολύ προς το παρόν. Κυρίες και κύριοι, εμείς παραμένουμε στα θέματα των εκλογών, καθώς έγινε η παρουσίαση του ψηφοδελτίου της Νέας Δημοκρατίας για τον Εύρο στα γραφεία του κόμματος. Ο πρόεδρος της ΔΕΠ Εύρου έκανε λόγο για έναν διαφορετικό εκλογικό αγώνα, καθώς η διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έθεσε τις βάσεις μιας διαφορετικής ψηφιακής Ελλάδας. Το πρωί της Τρίτης ανακοινώθηκαν οι υποψήφοι βουλευτές του Εύρου από τη Νέα Δημοκρατία. Την παρουσίαση του ψηφοδελτίου Εύρου έκανε ο πρόεδρος της ΔΕΠ Νέας Δημοκρατίας Εύρου, Άκης Παρασκευόπουλος, ο οποίος αναφέρθηκε και στους 6 υποψηφίους. Έχω τη μεγάλη χαρά να παρουσιάσω ένα εξαιρετικό ψηφοδέλτιο το οποίο έχει η Νέα Δημοκρατία για να διεκδικήσει για άλλη μια φορά την πρωτιά, τη μακρά πρωτιά που έχει στον Εύρο. Δεν μπορώ παρά να ξεκινήσω από τον Πρωθυπουργό και τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον Κυριάκο τον Μητσοτάκη, ο οποίος πέρα από τα όσα έχει κάνει για τον Εύρο και είναι πολλά αυτά, αλλά φαντάζομαι δεν είναι η ώρα για να τα απαριθμίσουμε, είναι γνωστά στον κόσμο, διότι τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές, είμαστε φυσικά στη διάθεσή σας όλοι και οι υποψήφοι βουλευτές και η Νομαρχιακή Διοικούσα Επιτροπή με τα μέλη της να τα υπενθυμίσει στον κόσμο αυτά τα οποία έχει κάνει η κυβέρνηση αυτή για τον τόπο αυτό. Επιγραμματικά και με επικεφαλίδες θα έλεγα ότι έχει να κάνει με την προστασία και την ανάπτυξη του τόπου αυτού. Κατά τις δηλώσεις του, ο Άκης Παρασκευόπουλος έκανε λόγο για έναν διαφορετικό εκλογικό αγώνα, καθώς η διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έθεσε τις βάσεις μιας διαφορετικής ψηφιακής Ελλάδας. Μιας Ελλάδας διαφορετικής απέναντι στους εταίρους μας στην Ευρώπη αλλά και στον κόσμο, γνωστή για την πλέον η χώρα μας για τα βήματα τα οποία έχει κάνει τόσο στην οικονομία όσο και στο μεταναστευτικό και στέκομαι στο μεταναστευτικό διότι είμαστε η αρχή του μεταναστευτικού προβλήματος μαζί με τα νησιά, ο Εύρος μιλάω,
Βήματα στα οποία η χώρα πρωταγωνίστησε και εξακολουθεί να πρωταγωνιστεί, κάνοντας όσες παρεμβάσεις πρέπει να γίνουν για να προστατευτεί η χώρα, να θωρακιστεί η Ευρώπη και να πάμε ένα βήμα παρακάτω. Στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου της Θεσσαλονίκης νοσηλεύεται ο 46χρονος χειριστής γερανοφόρου που υπέστη ηλεκτροπληξία στην Αλεξανδρούπολη το Σάββατο. Τα εγκάβματα και τα τραύματά του απαιτούν εξειδικευμένες επεμβάσεις και νοσηλεία, η οποία εκτιμάται πως θα είναι μακροχρόνια. Στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου της Θεσσαλονίκης νοσηλεύεται ο 46χρονος χειριστής γερανοφόρου που το μεσημέρι του περασμένου Σαββάτου στον Απαλό Αλεξανδρούπολης υπέστη ηλεκτροπληξία όταν ο γερανός του οχήματος ήρθε σε επαφή με καλώδια υψηλής τάσης. Αρχικά ο 46χρονος διασωληνώθηκε σε πολύ κρίσιμη κατάσταση στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης, ωστόσο εσπεμμένα μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου της Θεσσαλονίκης. Τα εγκάβματα και τα τραύματα χρειάζονται εξειδικευμένες επεμβάσεις και νοσηλεία, η οποία θεωρείται μακροχρόνια. Υπενθυμίζεται πως το τραγικό αυτό συμβάν σημειώθηκε κατά τη διάρκεια εργασιών για την πλωτή μονάδα αποθήκευση υγροποιημένου φυσικού αερίου στην περιοχή του Απαλού. Θα επιστρέψουμε στην πολιτική επικαιρότητα, κυρίες και κύριοι, καθώς πια έχει ξεκινήσει μία εβδομάδα η οποία είναι πραγματικά φωτιά σε ό,τι έχει να κάνει με την εκλογική κυρίως επικαιρότητα. Είδαμε τις εξελίξεις οι οποίες υπάρχουν τις τελευταίες ώρες, τα τελευταία λεπτά, αν θέλετε καλύτερα, σε ό,τι αφορά τα κόμματα τα οποία θα συμμετάσχουν στις εκλογές. Και έχει βεβαίως πολύ μεγάλη σημασία και ενδιαφέρον να πάρουμε ένα feedback, να πάρουμε μια απάντηση, δηλαδή να δούμε πώς σχολιάζουν τα υπόλοιπα κόμματα όλα όσα γίνονται και όλα όσα θα ακουστούν τις επόμενες μέρες, αλλά και ό,τι έχει να κάνει με τη συμμετοχή των κομμάτων. Περιμένουμε τα επόμενα λεπτά όλη την απόφαση του Αρείου Πάγου για να δούμε ακριβώς ποια θα είναι τα κόμματα τα οποία θα συμμετάσχουν στις εκλογές της 21ης Μαΐου. Οι πληροφορίες επίσης αναφέρουν ότι μένει να δούμε τι θα γίνει και με άλλους υποψήφιους, οι οποίοι τις προηγούμενες μέρες ακούστηκε πληροφορίες, έλεγαν επιβεβαιωμένες πληροφορίες, ότι θα μείνουν εκτός Βουλής. Έτσι λοιπόν, με αυτά τα δεδομένα και με αυτά τα ζητήματα, θα συνεχίσουμε το δελτίο αμέσως τώρα για να ζητήσω από τον κύριο Γιώργο Ράπτη, τον εκπρόσωπο του ΚΚΕ Μουλού, το σχόλιο του. Κυρίως, καλησπέρα κύριε Ράπτη. Χαίρετε, ακούγομαι. Ναι, βέβαια, σας ακούω πάρα πολύ καλά. Θέλω ένα πρώτο σχόλιο για σας, από εσάς, για το γεγονός ότι ο Άριος Πάγος είπε όχι τελικώς στο κόμμα του κυρίου Κασιδιάρη στις εκλογές, είπε ναι όμως στο κόμμα του κυρίου Κανελόπουλου. Καλησπέρα. Εγώ ονομάζομαι κύριο Βαζράπης και είμαι εκπρόσωπος του Μιλάνδα Κουκουέ, του Μαρξιστικού Λενινιστικού Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Όσον αφορά το ζήτημα που έχει προκύψει τώρα με τα διάφορα ακροδεξιά μορφώματα, εντάξει, εμείς εκτιμούμε ότι όλη αυτή η ιστορία είναι κάποια νομικά τριτύπια της κυβέρνησης, όχι που εντάξει, δεν έχουν στόχο την αντιφασιστική, ας πούμε, το χτύπημα αυτών των κομμάτων στα πλαίσια κάποιου αντιφασισμού ή πάλι συνάντηση στον ναζισμό, αλλά για συγκεκριμένες εκλογικές σκοπιμότητες, καθώς αν θέλετε είναι η ίδια κυβέρνηση που έχει δώσει αέρα με την πολιτική της και σε αυτά τα κόμματα και τα προηγούμενα χρόνια και με τις καθυστερήσεις της Δίκης της Χρύσης Αυγής και τα λοιπά. Και αν θέλετε είναι και πολύ επικίνδυνο, είναι πολύ επικίνδυνη η διατύπωση που έχει χρησιμοποιηθεί, δηλαδή ότι θα απαγορεύονται κόμματα που είναι ενάντια στο δημοκρατικό πολίτευμα, όπου όπως βλέπουμε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή η διατύπωση χρησιμοποιείται στο τέλος για να χτυπηθούν τα αριστερά και τα κομμουνιστικά κόμματα. Εσείς πιστεύετε δηλαδή ότι ουσιαστικά η κυβέρνηση δεν ήθελε, όχι η κυβέρνηση, η Βουλή δεν ήθελε να προστατεύσει το κοινοβούλιο από το κόμμα Κασιδιάρη, αλλά ήθελε να το προστατεύσει από τα αριστερά κόμματα? Υπάρχει κάποιο αριστερό κόμμα το οποίο βρέθηκε εκτός διαδικασίας, κύριε Ράπτη, σύμφωνα με την απόφαση του Αρείου Πάγου? Εντάξει, αυτή τη φορά όχι, αλλά εδώ τι συζητάμε? Ο Μπαλτάκος μιλούσε με τον Κασιδιάρη. Όλοι ξέρουμε τι κόμμα είναι ο Μπαλτάκος. Οπότε από αυτή την άποψη, και αν θέλετε και αυτό που λέμε, δεν το καταθέτουμε εδώ στη χώρα πρώτη φορά εμείς. Έχει συμβεί στις μισές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εντάσσεται σε αυτή τη λογική της εξίσωσης των δύο άκρων, υποτίθεται, στο τέλος της ημέρας γίνεται για να βγει λάδι ο φασισμός, ας πούμε, και ο ναζισμός, και για να χτυπηθεί ο πραγματικός εχθρός. Με ποιο τρόπο γίνεται αυτό, αφού ένα κόμμα το οποίο τοποθετείται άκρα δεξιά μένει εκτός? Με ποιο τρόπο βγαίνει λάδι όλα αυτά τα οποία αναφέρατε, βγαίνουν λάδι όλα αυτά που αναφέρατε? Εκτιμούμε ότι πριν φτάσουμε τώρα για να συζητάμε ένα μήνα πριν τις εκλογές για κάποιον νομικό αποκλεισμό, ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη πολιτική η οποία, αν θέλετε, έχει φουσκώσει
τα πανιά αυτών των κομμάτων. Και το ότι δημιουργείται και ένα κομμάτι του πληθυσμού που θα τα ακούσει και αυτά τα κόμματα, αυτό έχει να κάνει και με την πολιτική της φτώχειας. Αυτό δεν είναι δημοκρατία όμως, κύριε Ράπτη. Ο πολίτης να ψηφίσει αυτό που θέλει να ψηφίσει. Τι εννοείται δόθηκε δυνατότητα? Κάποιοι πολίτες προσδιορίζονται στα συγκεκριμένα κόμματα, τα οποία προφανώς έχουν κάποια νομικά προβλήματα και βρέθηκαν εκτός της διαδικασίας των εκλογών. Πιστεύετε δηλαδή ότι οι πολίτες δεν θα πρέπει οι ίδιοι να αποφασίζουν για το τι θα ψηφίσουν τελικά και προς τα πού θα κατευθύνονται? Εμείς αυτό που λέμε είναι ότι αυτό που πραγματικά αφορά, ας πούμε, τον λαό και τους εργαζόμενους σε σχέση με αυτό το ζήτημα, είναι ακριβώς το πώς θα απομονώσουν συνολικά, ας πούμε, αν θέλετε, στην κοινωνία, σε κάθε χώρο εργασίας και παντού, αυτά τα ακροδεξιά και τα φασιστικά κόμματα, τα οποία αποτελούν, αν θέλετε, και τα πιο μαύρα στηρίγματα του συστήματος, ας πούμε, στο οποίο ζούμε, και της πολιτικής η οποία επιβάλλεται σε όλους μας. Ο δρόμος που εμείς προκρίνουμε σε σχέση με την αντιμετώπιση αυτών των μορφωμάτων είναι ο δρόμος που διάλεξε ο λαός και τα σωματεία τα προηγούμενα χρόνια και μπροστά στη δίκη της Χρυσής Αυγής. Μόνο η μαζική κινητοποίηση όλων των εργαζομένων και του λαού, όπως αντιπαρατίθεται με την αντιλαϊκή πολιτική, έτσι θα βάζουν και πραγματικά θα βάζουν φραγμό στο φασιστικό κίνδυνο και σε κάθε λογή τέτοιου τύπου κόμματα, ας πούμε. Αυτό είναι μια διαφορετική προσέγγιση. Είναι πολύ διαφορετικό από αυτό που κάνει η κυβέρνηση, η οποία, αφού με την ίδια την πολιτική τα έχει ενισχύσει, έτσι, αφού είναι οι ίδιοι οι οποίοι συνομιλούν με ψηφιακά και ναζιστικά κόμματα, στο τέλος έρχονται προεκλογικά με περίεργες διατυπώσεις. Έτσι, για εκλογικούς λόγους. Δεν τους αφορά τον φασισμό. Λίγο για να έχουμε καλύτερη εικόνα και για να μην έρχεστε πολύ κοντά στην κάμερα, πηγαίνετε και λίγο πιο πίσω, σας παρακαλώ πολύ, για να σας βλέπουμε ολόκληρο. Νομίζω βλέπετε και εσείς το τελικό αποτέλεσμα στον υπολογιστή σας. Οπότε όσο πιο κοντά έρχεστε, δεν είναι αισθητικά καλό για τους τηλεθεατές. Τώρα, πείτε μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ, τι πιστεύετε εσείς ότι πρέπει να. Τι θα αλλάξει από τις εκλογές της 21ης Μαΐου, ποιες είναι οι θέσεις του κόμματός σας και κατά πόσο πιστεύετε ότι θα μπορέσουν να γίνουν, να φτάσουν στους πολίτες για να καταφέρετε να πάρετε τις ψήφους που επιθυμείτε? Ωραία. Αρχικά το Μιλάνδα ΚΚΕ, το Μαρξιστικό Λενινιστικό Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, κατεβαίνει στις εκλογές πρώτον για να αναδείξει τα πραγματικά προβλήματα και δεύτερον γιατί έχουμε και, έτσι, και μια συγκεκριμένη πολιτική πρόταση απέναντι σε αυτά. Και λέω για να αναδείξει διότι προεκλογικά βλέπουμε ότι υπάρχουν εκβιαστικά διλήμματα, ψευτοδιλήμματα, όχι το εξοχικό του ενός βουλευτή, όχι του άλλου. Είναι μια αντιπαράθεση, αυτή την αντιπαράθεση κάνουν τα κυβερνητικά και τα κυρίαρχα κόμματα, κυρίως της Νουδού, του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ, για να καλύψουν τη συμφωνία τους πάνω στα βασικά, που είναι τα τρία μνημόνια, που είναι οι μειώσεις των μισθών και των συντάξεων, που είναι οι ιδιωτικοποιήσεις που έφεραν τα τέμπη και τους 57 νεκρούς για το λαό μας, που είναι οι πληστεριασμοί, που είναι η κατάργηση του 8ωρου με τον νόμο Χατζηδάκη. Αυτά είναι τα πραγματικά προβλήματα, είναι το χτύπημα των δημοκρατικών δικαιωμάτων και από αυτή την άποψη ο λαός και οι εργαζόμενοι και η νεολαία θα πρέπει σίγουρα να μαυρίσουν αυτά τα κόμματα, τα οποία στο τέλος της ημέρας συμφωνούν σε αυτά τα βασικά. Το βασικό πρόβλημα για εμάς, λοιπόν, είναι όμως το αν θα ανατραπεί αυτή η πολιτική. Και πρώτα και κύριε, κατεβαίνουμε στις εκλογές για να αναδείξουμε την ανάγκη του αγώνα. Όχι, δεν θα λύσουν οι εκλογές αυτό το ζήτημα. Είναι όμως μια καλή ευκαιρία για να εκφραστεί και εκλογικά αυτή η γραμμή, ας πούμε, της αντίστασης και του αγώνα για την ανατροπή αυτής της πολιτικής. Αυτό πρέπει να αφορά τον λαό. Πάντως οι εκλογές είναι το μέγιστο δημοκρατικό μας δικαίωμα. Αν δεν τοποθετηθούμε στις εκλογές, πού θα τοποθετηθούμε οι πολίτες? Είναι καλοί οι αγώνες, αλλά οι εκλογές νομίζω είναι το σημαντικότερο όπλο που έχει η δημοκρατία. Γι' αυτό και εμείς κατεβαίνουμε για να αναδείξουμε την άποψή μας, αλλά δεν μπορούμε να κρύψουμε ότι τελικά και κυβερνήσεις, είτε μαζί αυτοί που ανέφερα, είτε χώρια, είτε διαδοχικά αυτό που κάνανε τα προηγούμενα χρόνια, και αυτή η κυβέρνηση θα βρεθεί. Έτσι, το βασικό μας πρόβλημα για τους εργαζόμενους είναι ότι πρέπει να έχουν ισχυρά σωματεία την επόμενη μέρα, να έχουν ισχυρούς μαζικούς φορείς, γιατί στο τέλος μόνο έτσι και οι όποιες νίκες κατακτήθηκαν με αυτό, ας πούμε, τον τρόπο. Κύριε Ράπτη, υπάρχει μια συγκεκριμένη πρόταση του Μουλού ΚΚΕ, του ΚΚΕ Μουλού, για τον Εύρο, για τη Θράκη? Αρχικά, εντάξει,
Κατανοώ ότι ίσως είναι αρνητικό ότι υπάρχουν δύο μουλού οργανώσεις, ναι. Αλλά επειδή βλέπω ότι το αναγράφεται, εγώ είμαι στο Μαρξιστικό-Λενινιστικό-Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Εσείς είστε στο κόμμα που πήρε 0,14 στις εκλογές. Όχι, όχι, όχι. Σε ποιο είστε εσείς? Το άλλο. Επειδή βλέπετε να γράφετε και στον τίτλο. Ωραία. Στο μαρξιστικό δεν είστε? Μαρξιστικό-Λενινιστικό. Μαρξιστικό-Λενινιστικό-Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Μιλάμε τα κουκουέ. Το έχουμε, ωραία. Μια χαρά. Υπάρχει συγκεκριμένη πρόταση, σας παρακαλώ πολύ, για τον Εύρο και για τη Θράκη? Νομίζω ότι ο Εύρος και η Θράκη ταλανίζεται από τα προβλήματα που λίγο πολύ ταλανίζεται και όλη η χώρα και ίσως και λίγο παραπάνω. Και αν θέλετε και εδώ για να τα συνδέσω και με τα προηγούμενα, όταν λέμε μνημονιακή πολιτική και πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό σημαίνει αποβιομηχάνηση, να κλείνουν εργοστάσια, να κλείνουν ντόπια παραγωγή, οι νέοι να φεύγουν στο εξωτερικό και να εγκαταλείπουν, ας πούμε, μια χώρα με διαλυμένη την παραγωγική δομή της, ας πούμε, και που οι εργαζόμενοι ζουν χωρίς δικαιώματα. Από αυτή την άποψη, νομίζω ότι στα βασικά είναι τα προβλήματα. Η Θράκη, ο Εύρος αντιμετωπίζει τα προβλήματα που αντιμετωπίζει και η υπόλοιπη χώρα. Από εκεί και πέρα, αν αναφέρεστε στα ζητήματα που έχουν προκύψει και με το τείχος... Έχουμε ζητήματα, έχουμε το μεταναστευτικό, έχουμε το φράχτη, έχουμε ζητήματα που έχουν να κάνουν και με την πραγματική οικονομία, δηλαδή επιχειρήσεις στην περιοχή αντιμετωπίζουν ζητήματα λόγω του γεγονότος ότι έχουμε Βουλγαρία και Τουρκία δίπλα, όπως με τα καύσιμα είναι ευθυνότερα και κάποια άλλα προϊόντα είναι ευθυνότερα και οι πολίτες αναγκάζονται να φύγουν. Η ανεργία στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης είναι στα ύψη. Υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα στα οποία πρέπει να τοποθετηθούν τα κόμματα σε ό,τι αφορά την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Συμφωνώ πρώτα και κύρια, τα μαγαζιά κλείνουν και μιλάμε τουλάχιστον για τα μικρομάγαζα από την υψηλή φορολογία, ας πούμε, και τη φορομπηχτική πολιτική της κυβέρνησης, η οποία εφευρίσκει τον έναν φόρο πίσω από τον άλλον για τον μικρομαγαζάτορα, τον εργαζόμενο και τον άνεργο, την ίδια στιγμή που δίνει φοροαπολλαγές στους ολιγάρχες. Τώρα από εκεί και πέρα νομίζω ότι, και νομίζουμε ότι και όσον αφορά το φράχτη, εμείς δεν θεωρούμε ότι είναι οι πρόσφυγες το πρόβλημα. Οι δικοί μας παππούδες ήταν πρόσφυγες. Είναι πρόβλημα το ότι γίνανε πρόσφυγες. Το ότι, αν θέλετε, οι Ηνωμένες Πολιτείες που έχουν στρατιωτικές βάσεις και έχουν και χιλιάδες στρατό καθημερινά στην πόλη της Αλεξανδρούπολης, βομβαρδίζουν τις άλλες χώρες, δημιουργούν προσφυγικά ρεύματα και δημιουργούν μια εκρηκτική κατάσταση πρώτα και κύρια για τους ίδιους. Από αυτή την άποψη, εμείς είμαστε ενάντια σε μια στρατιστική αυτή πολιτική που ακολουθείτε και που πάει να χωρίσει τους λαούς. Να τους χωρίσει, ενώ στην πραγματικότητα τους αντιμετωπίζουν κοινά προβλήματα. Ξαναλέω, χίλιες φορές είμαστε ενάντια και στα ζητήματα που αφορούν τη φορολογία και τους μισθούς, αλλά αν πέφτει και βόμβα πάνω από το κεφάλι μας, θα είμαστε ακόμα χειρότερα. Μάλιστα. Και όπως κάποιοι άνθρωποι γίνανε πρόσφυγες σε μια προηγούμενη φάση, έτσι γίνονται οι Ουκρανοί σήμερα, γιατί οι Αμερικάνοι με τους Ρώσους χωρίζουν τη χώρα, έτσι μπορεί να γίνουμε εμείς αύριο. Άρα να δούμε τον πραγματικό εχθρό. Έτσι, να δούμε τον πραγματικό εχθρό στο πρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των Αμερικάνων, των τόπιων κυβερνήσεων, των δικών μας, και σε αυτή τη βάση και να δημιουργήσουμε ένα μέτωπο και ένα κίνημα σήμερα για να ανατραπεί αυτή η πολιτική, και αν θέλετε να βγούμε, λέμε εμείς, από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, και να δώσουμε και το χέρι μας στους διπλανούς λαούς που έχουν τα ίδια, ας πούμε, προβλήματα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Ράπτη. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Μικρή διακοπή, κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά πίσω στο δελτίο μας. Στην τοπική αυτοδιοίκηση τώρα, καθώς σύσκεψη θα έχουμε αύριο στην Αλεξανδρούπολη παρουσία του Περιφερειάρχη της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης του Χρήστου Μέτιου. Ο Νίκος Κεχαγιόγλου, συνάδελφός μου δημοσιογράφος, βρίσκεται στο κέντρο της Αλεξανδρούπολης για να μας μεταδώσει το ρεπορτάζ. Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Σάκη. Έχουμε μία σύσκεψη αύριο του Περιφερειάρχη με τον Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης. Ναι, αύριο το πρωί στις 10.30 ώρα θα γίνει ευρεία σύσκεψη στο Δημαρχιακό Μέγαρο υπό την Προεδρία του Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης κ. Χρήστου Μέτιου μαζί με τον Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης κ. Γιάννη Ζαμπούκη. Κύριοι πυλώνες της ατζέντας της ΣΥΤΗΣ αύριο θα είναι ουσιαστικά
για τα έργα που είναι ήδη προσυλλοποίηση μέσω ΕΣΠΑ της περιφέρειας, καθώς και αυτά που είναι να ενταχθούν στους πόρους ΕΣΠΑ, καθώς επίσης και αυτά τα οποία μπορούν να μπουν στο ενεπτυξιακό πρόγραμμα που έχει η περιφέρεια. Μάλιστα. Η σύσκεψη θα γίνει το πρωί. Τι άλλο περιλαμβάνει το πρόγραμμα του Περιφερειάρχη? Έχουμε εικόνα, Νίκο? Ο κύριος Μέτιος θα παρευρεθεί αύριο το πρωί πριν τη σύσκεψη με τον κύριο Ζαμπούκη, τον Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης, στην έδρα της Μητρόπολης Αλεξανδρούπολης. Επίσης θα βρεθεί και στο γεωθερμικό πεδίο του Αριστίνου, καθώς επίσης θα επιθεωρήσει και τα έργα που γίνονται και τη βιώσιμη ανάπτυξη στο κέντρο της Αλεξανδρούπολης, καθώς και στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Μάλιστα, έχει ενδιαφέρον να δούμε τι θα γράψει αύριο το ρεπορτάζ και από τις επισκέψεις αυτές του Περιφερειάρχη. Και ας ελπίσουμε ότι θα είναι ουσιαστικές και όχι προεκλογικές, διότι μπορεί να έχουμε εθνικές εκλογές, αλλά στο βάθος, εκεί στις αρχές του Οκτώβρη, έχουμε και τις αυτοδιοικητικές. Νίκο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλάζουμε θέμα τώρα, κυρίες και κύριοι, παραμένοντας στο Δήμο της Αλεξανδρούπολης, καθώς η αναστάτωση στους δρόμους της Αλεξανδρούπολης είναι μεγάλη, με την πόλη να παραμένει ένα μεγάλο εργοτάξιο από τις πρωινές ώρες της Τρίτης. Εργασίες κατασκευής δικτύου φυσικού αερίου, αλλά και έργα αποκατάστασης και εγκατάστασης οπτικών ινών ήταν ο λόγος που κάποιοι δρόμοι είτε παρέμειναν κλειστοί και χρειάστηκε καθοδήγηση από υπαλλήλους των έργων για να εξυπηρετηθούν, είτε ήταν δύσκολη η πρόσβαση και πάλι δεν μπορούσαν οι πολίτες να εξυπηρετηθούν όπως πρέπει. Μεγάλη είναι η αναστάτωση στους δρόμους της Αλεξανδρούπολης, με την πόλη να παραμένει ένα μεγάλο εργοτάξιο. Οι οδηγοί εξαιτίας των εργασιών αντιμετωπίζουν δυσκολίες στην μετακίνησή τους. Πραγματοποιούνται τα έργα φυσικού αερίου στην Αλεξανδρούπολη και συγκεκριμένα στην οδό Κουταβού με Κατακουζινού. Εφιστάται η προσοχή των οδηγών για τη μετακίνησή τους. Εργασίες κατασκευής δικτύου φυσικού αερίου συνεχίζονται να πραγματοποιούνται από τις πρωινές ώρες της Τρίτης, με τους δρόμους να παραμένουν κλειστοί ή να χρειάζεται καθοδήγηση από υπαλλήλους των έργων για να εξυπηρετηθούν οι οδηγοί. Εργοτάξιο έχει γίνει πόλη της Αλεξανδρούπολης. Άλλο ένα συνεργείο εκτελεί έργα φυσικού αερίου επί της οδού Νικομιδίας με Μαυροκορδάτου. Την ίδια στιγμή επί της οδού Άβαντος πραγματοποιήθηκαν έργα εγκατάστασης οπτικών ινών της Κοσμοτέ, με την διέλευση να είναι για ακόμη μία φορά αρκετά δύσκολη. Την ίδια ώρα με τα έργα φυσικού αερίου εκτελούνται έργα εγκατάστασης οπτικών ινών της Κοσμοτέ επί της οδού Άβαντος. Εικόνες εγκατάλειψης παρατηρούνται στις σιδηροδρομικές γραμμές της Αλεξανδρούπολης. Η βλάστηση βρίσκεται στο απόγειό της αυτή την εποχή, με τα χόρτα να μεγαλώνουν μέρα με τη μέρα. Τα τρένα, όπως είναι γνωστό, δεν διέρχονται από τις γραμμές, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να αντικρίζουμε αυτές τις εικόνες. Η εικόνα εγκατάλειψης στις σιδηροδρομικές γραμμές της Αλεξανδρούπολης είναι φανερή. Με τη βλάστηση, σαφώς να βρίσκεται στο απόγειό της αυτή την περίοδο, τα χόρτα μεγαλώνουν μέρα με τη μέρα. Ταυτόχρονα και ενώ συνεχίζεται ο αποκλεισμός της σιδηροδρομικής συγκοινωνίας μας από την υπόλοιπη Ελλάδα, προστίθεται ακόμα ένα πρόβλημα που είναι ο αποκλεισμός της φύσης. Εικόνες εγκατάλειψης στην σιδηροδρομική γραμμή της Αλεξανδρούπολης. Σε πολλά σημεία τα χόρτα φτάνουν έως και τα 2 μέτρα. Η κατάσταση, η οποία είναι αρκετά σοβαρή, φαίνεται να βελτιώνεται από τις μεσημεριανές ώρες της Τρίτης, όπου οι υπεύθυνοι του ΟΣΕ έστειλαν συνεργείο για το κούρεμα των χόρτων. Την Τετάρτη, 3 Μαΐου, κυρίες και κύριοι, αύριο δηλαδή, μικροί και μεγάλοι θα μπορέσουν να βρεθούν στην 11η εκδήλωση παραδοσιακών ποικιλιών Αλεξανδρούπολης. Θα έχουν την ευκαιρία να δουν και να πάρουν δωρεάν ποικιλίες παραδοσιακών φυτών και σπόρων. Ταυτόχρονα θα λειτουργήσουν εργαστήρια μελισσοκομείας και δημιουργικής απασχόλησης. Ενώ η εκδήλωση θα επενδυθεί μουσικά με παραδοσιακή μουσική από το Μουσικό Σχολείο της Αλεξανδρούπολης. Πάνω από 10.000 φυτά από παραδοσιακές ποικιλίες και σπόροι θα διανεμηθούν στην 11η εκδήλωση παραδοσιακών ποικιλιών στην Αλεξανδρούπολη την Τετάρτη 3 Μαΐου στις 5.30 το απόγευμα στο θερμοκήπιο του πρώτου ΕΚ Αλεξανδρούπολης. Μικροί και μεγάλοι που θα βρεθούν στην εκδήλωση θα έχουν τη δυνατότητα να γνωρίσουν από κοντά τα σπορόφυτα και να τα προμηθευτούν δωρεάν. Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί από τους πορείτες Εύρου με την υποστήριξη του Δήμου Αλεξανδρούπολης και την συνδρομή της ΑΕΛΜ Εύρου. Οι πορείτες Εύρου ασχολούνται με παραδοσιακές παλιές ποικιλίες, τα οποία δεν είναι υβρίδια. Η διαφορά μας τώρα παραδοσιακές ποικιλίες με τα υβρίδια είναι ότι μπορεί να τις δικές μας ποικιλίες να μην βγάζουν 50 κιλά ντομάτα, αλλά τουλάχιστον είναι, θα πάρετε 5 ντομάτες, οι οποίες ας πούμε είναι οι παλιές γεύσεις που τρώγαμε. Σαν παραδοσιακές ποικιλίες, και δεν το λέω εγώ, το λένε διάφορες μελέτες ξένες, υπερέχουμε σε γεύση, χρώμα και άρωμα. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι μπορείτε να κρατήσετε τους δικούς σας σπόρους.
τα υβρίδια δεν μπορούν να παράξουν σπόρο, δεν μπορούν να τα κρατήσετε σπόρο. Και μία ντομάτα να βγει το υβρίδιο δεν θα έχει καμιά σχέση με αυτή που φάγατε την προηγούμενη χρονιά. Παράλληλα με την εκδήλωση θα λειτουργήσουν εργαστήρια μελισσοκομείας και δημιουργικής απασχόλησης για τους μικρούς μας φίλους. Καθ' όλη τη διάρκεια της οι παρευρεσκόμενοι θα έχουν την ευκαιρία να απολαύσουν τα παιδιά του Μουσικού Σχολείου της Αλεξανδρούπολης σε παραδοσιακές μελωδίες. Έχουμε πολύ ωραία εργαστήρια για τα παιδιά, αξίζει τον κόπο και αν δεν σας ενδιαφέρει να πάρετε φυτά, εντάξει, ελάτε τουλάχιστον με τα παιδιά σας. Υπάρχουν καλλιτεχνίες, χειρογραφίες, υπάρχει μια γυάλινη κυψέλη. Υπάρχουν πάρα πολλά εργαστήρια τα οποία θα ευχαριστηθείτε εσείς και τα παιδιά σας και σε ένα πολύ όμορφο περιβάλλον όπως είναι στα θερμοκήπια του ΕΠΑΛ. Ο δρόμος προς το κολυμπητήριο. Σύνδεση με Λίμνο, Μυτιλήνη και Λαύριο προβλέπεται για την Σαμοθράκη από το καλοκαίρι του 2024. Αυτό προέκυψε μετά από πρόσκληση για σύναψη σύμβασης για την ανάθεση δημόσιας υπηρεσίας για την αποκλειστική εξυπηρέτηση γραμμών του δικτύου ακτοπλοϊκών συγκοινωνιών που απίφθινε το Υπουργείο Ναυτιλίας. Δημοσιεύτηκε η πρόσκληση του Υπουργείου Ναυτιλίας για τη σύναψη σύμβασης ή ακόμα και συμβάσεων για την ανάθεση δημόσιας υπηρεσίας για την αποκλειστική εξυπηρέτηση γραμμών του Δικτύου Ακτοπλοϊκών Συγκοινωνιών. Σε αυτό το πλαίσιο, καλεί πλειοκτήτες και πλειοκτήτριες εταιρείες έως και τις 15 Μαΐου για εκδήλωση ενδιαφέροντος προς σύναψη σύμβασης συμβάσεων ανάθεσης δημόσιας υπηρεσίας διάρκειας 1 έως 5 ετών για την αποκλειστική εξυπηρέτηση των δρομολογιακών γραμμών, στις οποίες περιλαμβάνεται και η σύνδεση Αλεξανδρούπολης-Σαμοθράκης, αλλά και οι γραμμές για Λίμνο και Λαύριο για το καλοκαίρι του 2024. Αξίζει να σημειωθεί πως η χρονική περίοδος των δρομολογίων ξεκινάει από την 1η Νοεμβρίου του 2023 και ολοκληρώνεται στο τέλος Οκτωβρίου του επόμενου έτους. Αναλυτικά τα δρομολόγια που αναμένεται να ισχύσουν είναι τα εξής. Αλεξανδρούπολη-Σαμοθράκη και επιστροφή. 7 δρομολόγια την εβδομάδα καθ' όλη τη διάρκεια της δρομολογιακής περίοδου. Σαμοθράκη-Λίμνος και επιστροφή σε συνέχεια δρομολογίων από Αλεξανδρούπολη. 3 δρομολόγια την εβδομάδα κατά τη θερινή περίοδο από τον Ιούνιο έως και τα μέσα Σεπτέμβρη. Αλεξανδρούπολη-Σαμοθράκη-Λίμνος-Μυτιλήνη και επιστροφή, 2 δρομολόγια την εβδομάδα κατά τη θερινή περίοδο. Λαύριο-Λίμνος-Σαμοθράκη-Αλεξανδρούπολη-Καβάλα και επιστροφή, 2 δρομολόγια την εβδομάδα κατά τη θερινή περίοδο από τον Ιούνιο έως και τα μέσα Σεπτέμβρη. Τώρα και πάλι στην πολιτική επικαιρότητα, ο κύριος Παναγιώτης Λαμπρόπουλος, υποψήφιος βουλευτής στον Εύρο με το Μέρα 25, βρίσκεται σε σύνδεση τηλεφωνική μαζί μας. Καλησπέρα, κύριε Λαμπρόπουλε. Καλησπέρα σε εσάς και όλους τους τηλεθεατές σας. Κύριε Λαμπρόπουλε, πριν από μερικά λεπτά είχαμε την πληροφορία ότι ο Άριος Πάγος δεν δίνει το πράσινο φως στο κόμμα του κυρίου Κασιδιάρη, δίνει το πράσινο φως όμως στο κόμμα του κυρίου Κανελόπουλου. Σχολιάστε μου λίγο την εξέλιξη αυτή την πολιτική σας, παρακαλώ. Κοιτάξτε, δεν ενημερώθηκα για το θέμα. Βγήκε πριν λεπτά στην επικαιρότητα. Έχω να σας πω το εξής. Από το 1875 που υπάρχει η κοινοβουλευτική δημοκρατία στην Ελλάδα, ουδέποτε δεν έχει υπάρξει τέτοια ακύρωση κομμάτων και παρατάξεων. Αυτό το βλέπουμε στις τελευταίες εκλογές κυρίως, που υπάρχουν 4-5 παρατάξεις, οι οποίες με το έτσι θέλω του κ. Μητσοτάκη ακυρώνονται. Δεν είναι λύση αυτή. Καλό είναι ο κόσμος να ακυρώσει τα κόμματα που έχουν κάποιες φασιστικές ή νεοναζιστικές νοοτροπίες. Αυτό είναι το σχολείο μας. Πάντως, κύριε Λαμπρόπουλε, δεν είναι η πρώτη φορά που κόμματα δεν παίρνουν το πράσινο φως και στις εκλογές του Μάη. Συνολικά, αν θυμάμαι σωστά, αν είδα σωστά, είναι 14 κόμματα κόπηκαν γιατί δεν πληρούσαν τις προδιαγραφές, αυτό που προβλέπει ο νόμος. Προφανώς δεν θα πρέπει να υπάρχει, να τηρούνται οι βασικοί κανόνες της δημοκρατίας για να συμμετάσχει ένα κόμμα στις εκλογές. Πιστεύετε ότι οποιοδήποτε θέλει χωρίς φίλτρο θα πρέπει να κατεβαίνει στις εκλογές? Κοιτάξτε, 4 χρόνια ο κύριος Κασιδιάρης έκανε ελεύθερα προεκλογική στρατεία. Τότε η Νέα Δημοκρατία πού ήταν? Δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Τι θα έπρεπε να κάνει, να του στερήσει το λόγο δηλαδή? Όχι. Σας είπα και πριν ότι το σωστό είναι να μαυρίσει ο κόσμος, να σταματήσει αυτή την νοοτροπία, η οποία είναι ψήφος θυμού, δεν είναι κάποια άλλη ψήφος. Εκεί θα τιμωρηθεί, εκεί θα σταματήσει αυτή η νοοτροπία η φασίλισσα. Ναι, συμφωνώ, αλλά κάτι άλλο σας ρωτώ. 50 κόμματα ή συνασπισμοί δήλωσαν συμμετοχή, 14 κόπηκαν. Πιστεύετε ότι δεν πρέπει να υπάρχει ένα φίλτρο έτσι ώστε κάποια κόμματα να μην φτάνουν στην κάλπη τελικά, ή θα πρέπει ανεξάρτητα με το αν τηρούν τον νόμο, το Σύνταγμα, να κατεβαίνουν τελικώς στις εκλογές? Κοιτάξτε, το βασικό είναι το εκλογικός νόμος να υπάρχει, να είναι σωστά τεκμηριωμένος, να είναι σωστά τοποθετημένος, αλλά δεν υπάρχει τρόπος
να σταματήσεις, να πεις σε ποια παράταξη είναι δημοκρατική, ποια δεν είναι, ποια είναι ακροδεξιά, ποια είναι φασίζουσα, ποια δεν είναι. Μα δεν κόπηκε κάποιο κόμμα γιατί ήταν ακροδεξιά ή φασίζον, κύριε Λαμπρόπουλε. Υπάρχει συγκεκριμένος νόμος και προβλέψει από το Σύνταγμα για το ποια κόμματα μπορούν να συμμετάσχουν στις εκλογές. Και ξαναρωτώ για μία ακόμη φορά. Πιστεύετε ότι δεν θα πρέπει να υπάρχει αυτό το φίλτρο γενικότερα? Θα πρέπει ο οποιοδήποτε, χωρίς να αποφασίζεται από τον Άριο Πάγο, που πιστεύω συμφωνείτε κι εσείς ότι είναι το ανώτατο δικαστήριο και η άποψή του είναι σημαντική, σοβαρή και αμετάκλητη, να συμμετέχει στις εκλογές ή όχι? Κοιτάξτε, σας απάντησα. Δεν ξέρω αν γίνουμε κατανοητός. Η συγκεκριμένη τροπολογία είναι επικίνδυνη. Μέσα έχει αποκλεισμό, λόγω διασποράς, έχει fake news. Αυτό το γνωρίζετε? Μάλιστα. Πάμε τώρα να μου πείτε, σας παρακαλώ πάρα πολύ, τι γίνεται με το Μέρα 25. Είχαμε την παρουσίαση του ψηφοδελτίου την προηγούμενη εβδομάδα, στα τέλη της προηγούμενης εβδομάδας, ήταν και ο κύριος Βαρουφάκης εδώ. Ένα ψηφοδέλτιο το οποίο ζητά την ψήφο των πολιτών του Εύρου με κύριο χαρακτηριστικό και θέση για τη δική μας περιοχή. Ποια, κύριε Λαμπρόπουλε? Κοιτάξτε, είναι πολλά τα θέματα. Δεν είναι μόνο η δική μας περιοχή. Η δική μας περιοχή, επειδή είμαστε όλο το πλήρες ψηφοδέλτιο, είναι από 5 άτομα. Γνωρίζουμε πολύ καλά τα προβλήματα της περιοχής μας. Τι θέλετε να σας πω ακριβώς? Θέλω να πείτε τις προτάσεις του Μέρα 25 για τον Εύρο. Δηλαδή, εάν τελειώσουν εκλογές την 21η Μαΐου και την επόμενη μέρα το Μέρα 25 είναι στη Βουλή και εσείς βουλευτής, θα είστε βουλευτής του Εθνικού Κοινοβουλίου για όλη τη χώρα, αλλά θα έχετε εκλεγεί από τον Εύρο. Οι προτάσεις λοιπόν του Μέρα 25 και οι δικές σας για τον Εύρο ποιες θα είναι? Οι προτάσεις για τον Εύρο είναι οι πολλοί τομείς. Είναι το οικονομικό τομέα, είναι ο τομέα ανάπτυξη, είναι ο τομέα τουρισμού. Πάμε στον οικονομικό τομέα. Ωραία. Στον οικονομικό τομέα. Υπάρχει το σχέδιο Δήμητρα, το οποίο έχει γίνει μεγάλο δώρο και μεγάλη παραφωνία επίτηδες. Έχει ασκοθεί πολύ αυτό το σχέδιο, το οποίο δεν είναι παλιό. Δεν είναι καινούριο, με συγχωρείτε, είναι παλιό. Έχει κρατηθεί από το 2019. Αυτό το σχέδιο προβλέπει, έχει πολλές υποκατηγορίες, προβλέπει πράσινη ανάπτυξη, προβλέπει θέσεις εργασίας, προβλέπει πολλά πράγματα. Δεν έχουμε χρόνο, νομίζω, να σας αναλύσω όλες τις λεπτομέρειες. Ξέρουμε τα προβλήματα του Εύρου. Τα προβλήματα του Εύρου είναι θέμα ανάπτυξης, θέμα εργασίας, θέμα διαρροής των κινητικών που φεύγουν στο εξωτερικό ή σε μεγάλα αστικά κέντρα για να βρουν εργασία. Αυτά είναι τα βασικά προβλήματα. Αυτές είναι οι θέσεις του ΜΕΡΟ. Προσπαθούμε να. Τις θέσεις δεν κατάλαβα, κύριε Λαμπρόπουλε. Τα προβλήματα τα ξέρουμε όλοι. Τις θέσεις για ένα από αυτά, δύο από αυτά. Δηλαδή έχει ενδιαφέρον. Εγώ θα κληθώ την Κυριακή 21 Μαΐου να ψηφίσω και μπορεί η επιλογή μου να είναι Μέρα 25. Θέλω να ψηφίσω εσάς. Δεν πρέπει να ξέρω ποια είναι η τοποθέτηση. Πείτε μου, ποια θα είναι η τοποθέτηση του κόμματος για ένα από αυτά τα ζητήματα. Για την οικονομία, για την ανεργία, για το μεταναστευτικό. Όποιο θέλετε. Λοιπόν, κοιτάξτε, ένα βασικό θέμα οικονομικής φύσης για την περιοχή μας, για την περιοχή του Εύρου, είναι η πράσινη ανάπτυξη, η ανάπτυξη υδρογόνου, να κάνουμε τον νομό παραγωγικό σε πράσινο υδρογόνο, στο φραγκικό πέλαγος. Μην χάσουμε τα 34 βιομηχανικές ανάπτυξης. Πώς θα γίνει αυτό? Αυτό έχει πολλούς τρόπους να γίνει. Ένας βασικός είναι να σταματήσουμε τα μονοπόλια των μεγάλων των ολιγαρχών, να καρπώνονται αυτοί τα μεγάλα έργα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να φτιάξουμε μικρές παραγωγικές μονάδες υδρογόνου, να σταματήσει πλέον αυτή η κατασπατάληση ενέργειας και πόρων μέσω των ΔΥΠ και να μπορέσει ο απλός πολίτης να εκμεταλλευτεί και αυτός την ενεργειακή ανάπτυξη. Με ποιο τρόπο μπορεί δηλαδή να γίνει παραγωγός ένας μικρός πολίτης? Με πολύ μικρές μονάδες, όχι αυτά τα μεγαθύρια που ξέρουμε, τα οποία τα εκμεταλλεύονται κάποιοι ολιγάρχες, να γίνουν κάποιες πολλές ανομογεννήτριες μικρές, να γίνουν κάποια φωτοβολταϊκά, τα οποία θα είναι σε κάθε σπίτι, σε κάθε ταράτσο, να μπορεί δηλαδή και ο κάθε πολίτης να εκμεταλλεύεται και αυτός την ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Αυτοί είναι κάποιοι. Δεν συμβαίνει τώρα αυτό. Είναι κάποιο τρόπο που μπορεί να σταματήσει αυτή η εκμετάλλευση. Τώρα δεν συμβαίνει αυτό. Δεν έχουμε πολίτες ηλεκτροπαραγωγούς είτε από τις ταράτσες των σπιτιών είτε από τα χωράφια με τα φωτοβολταϊκά που έχουν εγκατασταθεί. Αυτό είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που λέτε? Βεβαίως και είναι διαφορετικό. Πού πάει το ρεύμα που παράγουν οι μεγάλες φωτοβολταϊκές μονάδες? Περνάει μέσα από το χρηματιστήριο ενέργειας, το οποίο ξέρουμε πολύ καλά δεν ωφελεί εμένα και εσάς, αλλά ωφελεί κάποιους επιχειρηματίες ολιγάρχες. Και δεν μπορεί να αποκομίσει το κέρδος ο απλός μέσος πολίτης.
Άρα τι θα έπρεπε να συμβεί. Ένα άλλο μέτρο που διακόπτω είναι η μείωση να μην πηγαίνουμε δηλαδή στις γείτονες χώρες, στη Βουλγαρία και στην Τουρκία, που έχουν μειωμένο ΦΠΑ για ήδη πρώτης ανάγκης. Για την περιοχή μας μιλάω πάντα. Η μείωση του ΦΠΑ σε επίπεδο νομού σε κάποιες περιοχές του Εύρου ή συνολικά στη χώρα. Είπατε. Η μείωση του ΦΠΑ σε επίπεδο νομού σε κάποιες περιοχές του νομού ή η μείωση του ΦΠΑ σε επίπεδο χώρας είναι η λύση, πιστεύετε. Δεν μπορούμε. Είναι δυνατόν να κάνουμε μείωση ΦΠΑ στην περιοχή μας μόνο. Φυσικά εθνική μείωση ΦΠΑ. Γιατί δεν έχουν υπάρξει περιοχές που έχουν χαμηλότερο ΦΠΑ. Η Μυτιλήνη δεν έχει χαμηλότερο ΦΠΑ. Γιατί δεν μπορούμε να το κάνουμε στον Εύρο. Επειδή είμαι από περιοχή που είχε κάποτε πριν 20 χρόνια μειωμένο ΦΠΑ. Κοιτάξτε, αυτό το μέτρο δεν επαρκεί. Είναι για πολύ πολύ μικρές κοινωνίες, κάτω των 3.000 κατοίκων. Θέλουμε ένα μεγαλύτερο σχέδιο, ένα μεγαλύτερο πλάνο. Το οικονομικό πρόγραμμα του ΜέΡΑ25 εμπεριέχει και αυτές τις αναλύσεις και μπορεί, άμα το καθίσετε και το διαβάσετε λίγο, θα μπορέσετε να καταλάβετε ότι μιλάμε για ένα μεγαλύτερο σχέδιο και ένα εθνικό πλάνο, το οποίο είναι βιώσιμο, πραγματικό και γίνεται. Δεν μιλάμε για κάποια ουτοπία. Ναι. Πάντως, επειδή σας δίνεται η δυνατότητα να τα πείτε και τηλεοπτικά, σημασία έχει να τα ακούσουν και αυτοί οι οποίοι δεν θέλουν να διαβάσουν το πρόγραμμα και θέλουν να ακούσουν ποια είναι η τοποθέτηση του ΜέΡΑ25. Τώρα, πείτε μου κάτι, υπήρξε τελικά συνάντηση του κυρίου Βαρουφάκη με τον Αλέξη Τσίπρα και συζητάτε το ενδεχόμενο συνεργασίας στην επομένη των εκλογών, αν τα νούμερα βγαίνουν, κύριε Λαμπρόπουλε? Θα ρωτήσετε τον ίδιο το γραμματέα της παράταξης. Δεν γνωρίζω αν έχουν συναντηθεί προσωπικά. Δεν έχουν συναντηθεί προσωπικά από όσο γνωρίζω. Είναι fake news αυτά που διαδίδονται από τη δεξιά του κύριου Μητσοτάκη. Μάλιστα. Ο κύριος Μητσοτάκης έβγαλε fake news ότι συναντήθηκε ο κύριος Τσίπρας με τον κύριο Βαρουφάκη. Δεν είπα ότι τα έβγαλε η κυβέρνηση, αλλά ξέρετε γιατί σας φαίνεται παράξενο ότι πολλές φορές, όχι πολλές φορές, κατά 99,9% αυτά που διαδίδονται στα βασικά μέσα μαζικής ενημέρωσης διαδίδονται από το Μέγαρο Μαξίμου. Όπου φαντάζομαι υπάρχουν αποδείξεις για αυτά που λέτε. Είναι πασφανές, φαίνεται αυτό το πράγμα. Δεν χρειάζεται να υπάρχουν κάποιες γράπτες αποδείξεις. Το Εθνικό Πρακτορείο μαζί με την ΕΕΠ ήταν τα πρώτα πράγματα που πήρε το 19 ο κ. Μητσοτάκης υπό την επίβλεψή του στο Μέγαρο Μαξίμου. Αυτό φαντάζομαι το γνωρίζετε. Άρα λοιπόν πιστεύετε ότι οι συνάδελφοί μου στο Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων είναι κατευθυνόμενοι? Ναι, έχω αυτή την εντύπωση, ναι. Και αυτό είναι και τοποθέτηση του κόμματος συνολικά? Ναι, ναι. Το λέμε ανοιχτά. Αυτό δεν φοβόμαστε. Γι' αυτό είμαστε η μοναδική παράταξη στην Ελλάδα που έχουμε τέτοιο πόλεμο μηδιακό. Το είδατε προχτές. Τι έγινε με το Μέγκα. Δεν έχουμε την πρόσβαση που θα θέλαμε. Γι' αυτό και δεν είναι τυχαίο ότι είμαστε στην 108 θέση στην ελευθερία του τύπου στα μέσα μαζικής. Κύριε Λαμπρόπουλε, υπάρχει κοινή υπουργική απόφαση που προβλέπει το κάθε κόμμα πόσο χρόνο παίρνει στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν έχει να κάνει με το αν ένα μέσο θέλει, επιθυμεί ή δεν επιθυμεί να προβάλλει κάποιον. Βρισκόμαστε σε προεκλογική περίοδο. Και η τηλεοπτική σταθμή από τον εποπτευόμενο φορέα, από τον εποπτεύον φορέα, το Εθνικό Συμβούλιο Τηλεόρασης, ελεγχόμαστε καθημερινά. Στο τέλος κάθε μέρα στέλνουμε όλοι τα στοιχεία για το ποιος βγήκε και πόση ώρα βγήκε. Άρα λοιπόν νομίζω ότι όλοι έχουν πρόσβαση στην ενημέρωση. Σαφώς, αλλά όχι σε όλα τα κανάλια, όχι σε όλα τα μέσα, όχι σε όλα τα ραδιόφωνα και όχι τον αντίστοιχο χρόνο. Το ΜέΡΑ25 έχει μονοψήφιο νούμερο ποσοστού σε προβολή. Μα αφού έχει και μονοψήφιο αριθμό. Και δεν μιλάω, συγγνώμη, σας διακόπτω. Μου επιτρέπετε? Βεβαίως, σας ακούω. Στα 4 χρόνια της κυβέρνησης Μητσοτάκη προσθεθήκαμε 4% στα κανάλια. Αυτό είναι. Μα έχει 3,44% στις προηγούμενες εκλογές. Και επίσης δεν μιλάω προεκλογικά για αυτή την περίοδο. Μιλάω για την προηγούμενη τετραετία. Μα και μετεκλογικά μιλάω. Όταν έχει 3,44%, πόσο τους 100% παρουσία πρέπει να έχει στα μέσα ενημέρωσης? Εξίσου. Θα έπρεπε με τη δημοκρατία που έχουμε να έχουμε όλοι εξίσου τον ίδιο χρόνο για να μπορούμε να θέσουμε. Με τα 40 κόμματα που κατεβαίνουν στις εκλογές. Τι είπατε? Με τα 40 κόμματα που κατεβαίνουν στις εκλογές. Ναι, γι' αυτό για μας είναι η δημοκρατία. Να μπορούμε όλοι εξίσου να πούμε τις απόψεις μας. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Λαμπρόπουλε. Καλή δύναμη στον αγώνα. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Κυρίες και κύριοι, αλλαγή θέματος τώρα, για να πάμε πραγματικά να δούμε κάτι άλλο. Την επαιτειακή συναυλία, πιο συγκεκριμένα, για τα 100 χρόνια
από την ίδρυση της Μητρόπολης Αλεξανδρουπόλεως και Σαμοθράκης. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, καθώς όλοι όσοι παρακολούθησαν την εκδήλωση αυτή έφυγαν κατά ενθουσιασμένη, συγκίνησε η συναυλία για το αφιέρωμα λοιπόν αυτό. Η συναυλία διοργάνωσε το Αρχείο Μουσικολογραφικής Παράδοσης Χρόνης Αϊδονίδης, ενώ τις εντυπώσεις έκλεψαν τα μικρά παιδιά που τραγούδησαν. Με αφορμή τη συμπλήρωση 100 ετών από την ίδρυση της Ιεράς Μητροπόλεως Αλεξανδρουπόλεως και με τη σύμπραξη του Δήμου Αλεξανδρούπολης, ο Σύλλογος Αρχείο Μουσικολαογραφικής Παράδοσης Χρόνης Αϊδονίδης διοργάνωσε στο πλαίσιο των Ελευθερίων Αλεξανδρούπολης μεγάλη συναυλία παραδοσιακής μουσικής με τραγούδια από τις κοινότητες πολιτισμού της πόλης και τις προσφυγικές περιοχές. Η εκδήλωση έλαβε χώρα το Σάββατο 29 Απριλίου στο Δημοτικό Θέατρο Αλεξανδρούπολης, ενώ συμμετείχε και ο Βαγγέλης Δημούδης. Ιστορική αναδρομή και παρουσίαση σπάνιου φωτογραφικού υλικού έκανε ο ερευνητής Ηλίας Γιώρας. Η ιστορική αρχή της Ιεράς Μητρόπολης Αλεξανδρούπολης ανάγεται στην αρχαία Τραϊανούπολη και τη μικρή χριστιανική κοινότητά της. Το 161 μετά Χριστόν είναι το έτος μαρτυρίου της Αγίας Γλυκερίας. Ο πρώτος επίσκοπος Τραϊανούπολης ονομάζεται Αλέξανδρος και επίσης μαρτύρησε. Στη συνέχεια ανακηρύσσεται το έδρα της Επισκοπής Ιένος και το 1365 είναι σειρά της Επισκοπής Μαρονίας. Βλέπουμε τους Άγιους Αναργύρους και γύρω τους Αγρούς. Είναι η Σοφία Πολυχρονίου. Αριστερά, πάλι κάτω, οι κοπέλες και οι κυρίες της γειτονιάς του Αγίου Ελευθερίου στολίζουν τον επιτάφιο, μια συνήθεια που κρατάει στο πέρασμα των δεκαετιών. Ενώ δεξιά, το Τσολιαδάκι φωτογραφίζεται με φόντο την Αγία Κυριακή, ενδιάμεσα αλάνα, μια από τις δεκάδες αλάνες που παίζαμε μικρή. Όπως η Ορθοδοξία συνδέθηκε με το ελληνικό έθνος και το στήριξε σε θυσίες και θριάμβους, έτσι και η Ιερά Μητρόπολη μας βρίσκεται διαχρονικά δίπλα στους Ευρύτες, σε κάθε λύπη και χαρά. Είναι γνωστή η παροιμία ότι μία φωτογραφία είναι χίλιες λέξεις. Πίσω από αυτές τις φωτογραφίες κρύβεται χιλιάδες λέξεις, καημοί, ελπίδες και όνειρα των προγόνων μας μέχρι και σήμερα. Αύριο θα βλέπουν αυτές τις φωτογραφίες ως πολύ παλιές. Εμείς κάπως κάτι θυμόμαστε από αυτές. Αλλά όταν καταγράφονται με ένα τέτοιο τρόπο, που δεν τις γράφει με το κομπιούτερ, δεν τις συλλέγει μόνο, όπως είδαμε και από την συγκίνηση που τον διακατέλαβε, πλέον με την ψυχή του καταγράφει την ιστορία της πόλεως μας για το αύριο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη αυτή την εκλεκτή προετοιμασία, όλο αυτό το μουσικό, ιστορικό, φωτογραφικό πανόραμα για τα 100 χρόνια της Μητροπόλεως.
Και όπως έγραψε ο Ηλίας σε εκείνο το σημείο, η Μητρόπολης μέσα στην πόλη και στην ευρύτερη περιοχή δεν περπατάει παράλληλα, αλλά είναι ταυτόσιμα συνειρμοσμένη με την πόλη, με την καθημερινότητα, με την λαϊκότητα, με οτιδήποτε όμορφο και παραδοσιακό αξίζει από το παρελθόν για να το δώσουμε στο μέλλον. Αν σας κούρασα, να με συγχωρείτε και τη χοροδία μας πιο ένθερμα και τα παιδιά όλα και τους μουσικούς και την κυρία Μπαρμπαγιάννη και τον κύριο Δημούδη να τους χειροκροτήσετε ξανά. Η πόλη της Ορεστιάδας φιλοξενεί το τουρνουά αγώνων βόλεϊ για την άνοδο στην Α2 εθνική κατηγορία. Στο τουρνουά συμμετέχει ο πρωταθλητής της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, αθλητικός όμιλος Ορεστιάδας και η Άμυλα Τρικάλων, Ίκαρος Έδεσας, Φίνικας Πολύχνης και Πρέβεζα. Στην Ορεστιάδα θα διεξαχθεί το τουρνουά ανόδου στην Α2 ανδρών του βόλεϊ με τη συμμετοχή του πρωταθλητή της Ένωσης Σωματείων Πετοσφαίρισης Θράκης και Ανατολικής Μακεδονίας, αθλητικού ομίλου Ορεστιάδας. Η Ελληνική Ομοσπονδία Πετοσφαίρισης επισημοποίησε την έδρα των αγώνων και έκανε γνωστό το αναλυτικό πρόγραμμα και τους διαιτητές που θα διευθύνουν τα παιχνίδια. Από τις 5 ομάδες που θα συμμετέχουν στο τουρνουά, θα ανέβουν στην Α2 κατηγορία αυτοί που θα κατακτήσουν τις 3 πρώτες θέσεις στη βαθμολογία του μήνυ αυτού πρωταθλήματος. Έφτασαν οι κρίσιμοι αγώνες για τη διεκδίκηση της ανόδου μας στην Α2 κατηγορία. Ο αρχικός μας στόχος. Λίγα βήματα μείνανε, να τα περπατήσουμε και αυτά και να το πετύχουμε. Θέλουμε για να το κάνουμε αυτό τον κόσμο δίπλα μας, που πιστεύω θα τον έχουμε. Αύριο είναι η πρεμιέρα με την Άμυλα, την ομάδα από τα Τρίκαλα, στις 6 ώρα το απόγευμα, στον Νίκο Σαμαράς. Η είσοδος είναι ελεύθερη. Θα υπάρχει και μια λαχιοφόρος αγορά για την ενίσχυση της ομάδας με 4-5 δωράκια έκπληξη για τους νικητές, τα οποία θα κληρωθούν την τελευταία μέρα τον μπαράζ. Εμείς τα βλέπουμε τα παιχνίδια βήμα-βήμα. Αγώνα-αγώνα, σετ-σετ, πόντο-πόντο. Αυτή είναι η λογική. Και πιστεύω ότι θα, και με τη βοήθεια του κόσμου και με την άψογη συνεργασία που έχουμε διοίκηση και προπονητικό τίμα, να το πετύχουμε. Για να έρθει το τουρνουά στην Ορεστιάδα, σημαντική ήταν και η συμβολή του Δήμου. Το αίτημά μας είχε γίνει από τη στιγμή που εξασφαλίσαμε την πρώτη θέση στην περιφέρεια. Κάναμε απευθείας αίτημα στην Ομοσπονδία. Θέλαμε να λάβουμε τα μπαράζ. Σε επικοινωνία με τον Δήμαρχο Ορεστιάδας, τον Βασίλη τον Μαυρίδη. Το είδε πολύ θετικά και είπε ότι θα βοηθήσει οικονομικά ο Δήμος για την διοργάνωση του τουρνουά αυτού. Έτσι, καταθέτουμε το αίτημα, ενισχύει οικονομικά ο Δήμος και μη έχοντας άλλη προσφορά η ΕΟΠΕ, το κατοχυρώνει σε εμάς. Νομίζω ότι διαθέτουμε το ιδανικό γήπεδο για τέτοιες διοργανώσεις, οπότε δικαίως ήρθε στην πόλη μας το μπαράζ. Και να ευχαριστήσω βέβαια και δημοσίως και εκ της θέσεώς μου του Προέδρου της Σωμάτως και το Δήμο Ορεστιάδας για την πολύ σημαντική οικονομική βοήθεια στο στάδιο αυτό. Αναλυτικά το πρόγραμμα των αγώνων που ξεκινούν στις 3 Μαΐου έχει ως εξής. Την Τετάρτη 3 Μαΐου στις 6 το απόγευμα Άμυλα Ορεστιάδας και στις 8 Φίνικας Πολύχνης Πρέβεζα. Την 5η 4 Μαΐου στις 6 Ίκαρος Έδεσας Φίνικας Πολύχνης και στις 8 Πρέβεζα Άμυλα. Την Παρασκευή 5 Μαΐου ο Ορεστιάδας θα υποδεχτεί την Πρέβεζα στις 5 και η Άμυλα Τρικάλων τον Ίκαρο Έδεσα στις 7. Το Σάββατο 6 Μαΐου στις 4 θα γίνει το παιχνίδι Φίνικας Πολύχνης Άμυλα Τρικάλων και στις 7 το Ίκαρος Έδεσας ο Ορεστιάδας. Η αυλαία του τουρνουά ανόδου πέφτει την Κυριακή 7 Μαΐου με τα παιχνίδια Πρέβεζα Ίκαρος Έδεσας και αθλητικός όμιλος Ορεστιάδας Φίνικας Πολύχνης. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό το δελτίο μας ολοκληρώνεται. Ακολουθεί η πρόγνωση της Μετεωρολογικής Υπηρεσίας για τον καιρό και αμέσως μετά έκτακτη πολιτική εκπομπή εκλογές 2023. Τα τελευταία γεγονότα θα μεταδοθούν περίπου τα μεσάνυχτα. Εμείς θα είμαστε και πάλι μαζί. Από όλους όσους εργαστήκαμε στην παραγωγή του δελτίου μας, ευχές για ένα όμορφο βράδυ.